Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Επιτέλους κάνω και εγώ βιντεάκι μετά από τόσο καιρό. Πραγματικά ήθελα απίστευτα να κάνω βίντεο, αλλά δεν προλάβαινα λόγω δουλειάς και λόγω του ότι γενικά δεν πολύ ασχολιόμουν. Αν και έβλεπα από όλες τα βίντεό σας, εγώ όμως δεν προλάβαινα να κάνω βίντεο και επιτέλους είπα να κάνω βίντεο. Και αυτό το βίντεο το χρωστάω στη Τόνια που με βοήθησε για να κάνω το comeback μου. Την ευχαριστώ πάρα πολύ, οπότε Τόνια είσαι super. Οπότε λέω να ξεκινήσω με ένα empty, να δείξω κάποιες συσκευασίες που έχω χρησιμοποιήσει στα μαλλιά, στο σώμα και στο πρόσωπο που έχουν τελειώσει. Να σας πω τη γνώμη μου. Χαίρομαι τόσο πολύ που θα να κάνω βίντεο λοιπόν και είμαι κοντά σας. Ελπίζω να το παρακολουθήσετε. Και ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα μαλλιά αρχικά για να σας πω. Ότι εγώ γενικά χρησιμοποιώ διάφορα στα μαλλιά μου, δηλαδή ποτέ δεν έχω μείνει σταθερή σε ένα προϊόν, ότι αυτό θα το παίρνω συνέχεια. Απλά δοκιμάζω πάρα πολλά πράγματα για να δω τι είναι καλό, τι μου αρέσει και τι όχι. Ένα από αυτό που ξετρελάθηκα και το έχω χρησιμοποιήσει, είναι η δεύτερη φορά που το χρησιμοποιώ και μου άρεσε πάρα πολύ, είναι αυτό εδώ. Είναι τη Elvive το Color Vive Spray Conditioner. Αν φαίνεται, ναι. Προστατεύει προστατευμένα μάλλον λέει και ανάλαφρα μαλλιά, χωρίς έβγαλμα. Βαμμένα μαλλιά είμαι αντάβης. Επειδή εγώ τα μαλλιά μου τα βάφω και τα κάνω μαύρο μπλε, δεν ξέρω αν φαίνεται, θα φαίνεται καθαρά στη κάμερα. Επειδή τα κάνω λοιπόν μαύρο μπλε και θέλω να είναι πάρα πολύ γαλιστέρα τα μαλλιά μου, χρησιμοποιώ αυτό εδώ. Έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη. Θα το ξαναπάρω σίγουρα, κορίτσια, δοκιμάστε. Σας βάφετε τα μαλλιά σας, είμαι αντάβιες. Θα το ευχαριστηθείτε πάρα πολύ. Βασικά όλη την σειρά της Elvive έχω μείνει ευχαριστημένη, δηλαδή και το σομπάν και το conditioner και τα πάντα. Απλά με αυτό έχω μείνει λίγο περισσότερο από ό,τι τα άλλα. Λοιπόν, έχω και θέμα με αυτό εδώ και τα μαλλιά μου έχουν θέμα σήμερα, δεν πειράζει. Λοιπόν, ένα άλλο προϊόν που χρησιμοποίησα και αυτό το είχα δει από τη Τόνια και κατά κύριο λόγο με έπεισε να το πάρω μέσα από το βίντεο. Είναι αυτό εδώ. Είναι της Πανέν. Το σπρέι λάμψης και θερμοπροστασίας, κανονική και χονδρή τρίχα. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Το βρήκα προσφορά στο Χόντο στα 3,5 ευρώ και πήρα μόνο ένα. Και μου τελείωσε. Και τώρα το έχει βάλει πάλι νομίζω πόσο έχει. 8 ευρώ, 7 αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή πόσο χαζή είμαι που δεν πήρα κι άλλο τέτοιο. Είναι καταπληκτικό πραγματικά. Έχει αυτό εδώ το applicator το οποίο το πατάς και βγαίνει. Είναι εξαιρετικό. Εγώ που τα μαλλιά μου τα ισιώνω και τα κάνω σγουρά, γιατί χρησιμοποιώ είτε πρέσα είτε ψαλίδι, έχουν ηρεμήσει πραγματικά. Εξαιρετικό προϊόν. Σας δίνω ανεπιφύλακτα της Pantene λοιπόν κορίτσια. Αυτό εδώ. Αν το βρείτε σε προσφορά να μου πείτε, είτε στο σούπερ μάρκετ να πάω να το πάρω κι εγώ, γιατί έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Λοιπόν, συνεχίζω. Πήγα στο Χόντο και πήρα ένα σαμπουάν. Λοιπόν, της Βέλα είναι, γεμαμένα μαλλιά και αυτό. Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Είναι γεμαμένα μαλλιά, όπως σας είπα και αυτό. Προστατεύει πάρα πολύ τη τρίχα, να σου πω και τι λέει. Όχι, εντάξει, το χρησιμοποιούμε, λέει, σε βαμμένα μαλλιά και αυτά. Οκ. Είναι πάρα πολύ καλό και αυτό για βαμμένα μαλλιά. Είναι εξαιρετικό, τα μαλλιά μου τα κάνει πάρα πολύ απαλά, σε σημείο που λέω ότι δεν υπάρχει περιστατικό με τα μαλλιά να είναι έτσι. Γιατί τέχνη τις βαφές, όπως ξέρετε, ξηραίνουν. Οι άκρες ειδικά κάτω ξηραίνουν πάρα πολύ. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Δηλαδή, σε σημείο που θέλω να πάω να ξαναπάρω, μάλιστα είχα πάρει αυτό, συν ακόμα ένα, 2,5 ευρώ. Κάπου εκεί. Κορίτσια, πήγατε να το πάρετε εξαιρετικό. Στο Χόντο, εγώ στο Περιστέρι το πήρα. Είναι αυτό εδώ. Είναι εξαιρετικό, το τονίζω, είναι υπέροχο. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε με το πρόσωπο. Όχι, ακόμα ένα τελευταίο. Λοιπόν, πήρα αυτή η λάκ εδώ, η οποία έχει τελειώσει, της Παλέτ. Βασικά Σβάρτσκοφ Παλέτ. Αυτή εδώ.
Δεν έμεινα τόσο ευχαριστημένη με αυτό εδώ, με αυτήν εδώ τη λακ. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον επειδή. Το δικά μου τα μαλλιά δεν τα κράταγε πάντως. Πραγματικά δεν τα κράταγε τα δικά μου τα μαλλιά. Λέει φυσική κίνηση αίσθηση μεταξιού. Επανέρχομαι στο κράτημα. Εμένα δεν μου τα κράταγε τα μαλλιά μου. Ειδικά στο σγουρό πέφτανε. Δεν ήταν άσχημο, αλλά ήθελε ένα λίγο πιο σταθερό κράτημα, μπορώ να πω. Λοιπόν, στο πρόσωπο. Λοιπόν, της Bioten. Ξεκινήσουμε με την Bioten. Έχω τρία να δείξω την Bioten. Λοιπόν, πήρα αυτή την τονωτική λοσιόν. Συγγνώμη. Αυτή την τονωτική λοσιόν, η οποία έχει και λίγο μέσα κορίτσια, μπορώ να πω. Είναι υπέροχη. Είναι ανακουφιστική τονωτική λοσιόν, απάλληλη τόνος του δέρματος, με νούφαρο και βιταμίνη Ε, ξηρό και ευαίσθητο δέρμα. Εγώ έχω ευαίσθητο δέρμα, οπότε μου έκανε πάρα πολύ καλό για το καθαρισμό και αυτά, ήταν εξαιρετικό. Να λοιπόν, ποιο είναι. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Μάλιστα έχει λίγο μέσα. Ναι, έχει λίγο μέσα. Πάρα πολύ καλό και αυτό. Αυτό το είχα πάρει στο Χόντο και αυτό. Τώρα τιμή δεν θυμάμαι ακριβώς. Δεν θυμάμαι καθόλου τιμή για αυτό εδώ. Όχι πάντως πάρα πολύ ακριβό, όχι πάνω από 4 ευρώ. Λοιπόν, ένα άλλο είναι αυτό εδώ. Το scrub της Bioten, το οποίο το είχα δει από πάρα πολλές κοπέλες και η περιέργεια μου την κίνησαν αυτές οι κοπέλες να το πάρουν, να το δω, να το δοκιμάσω. Έμεινα αρκετά ευχαριστημένη. Είναι με μέλι και ουκούτσι βέρικοκου, κανονικό και μεικτό δέρμα. Απολεπιστική κρέμα είναι. Αυτό νομίζω το πήρα 4 ευρώ. Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα. Πάντως της Bioten είναι πάρα πολύ φθηνά τα καλλιτικά της. Και είναι πάρα πολύ ωραία πραγματικά. Είναι εξαιρετικά. Μου άρεσε πάρα πολύ. Το δοκίμασα, είναι εξαιρετικό. Αφήνει το πρόσωπο απαλό. Είναι ωραίο. Επίσης δοκίμασα και ένα άλλο scrub της Johnson. Βέβαια το οποίο το πέταξε χάζει το κουτάκι. Γιατί με το μάζεμα και αυτό το πέταξε. Της Johnson το πολυπιστικό scrub. Και αυτό αν ήταν εξαιρετικό. Πραγματικά, κορίτσια, ήταν υπέροχο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν θα πω ότι μου άρεσε πιο πολύ από τις Bioten, γιατί μάλλον το άρωμα. Αυτό όχι και την Bioten είναι χάλια, είναι πάρα πολύ ωραίο. Απλά την Johnson μου άρεσε περισσότερο. Bioten. Λοιπόν, πήρα επίσης αυτό εδώ. Γαλάκτωμα σώμα της αναδόμησης θρέψης, γάλα βαμβακιού και πρωτεΐνες ρυζιού, πολύ ξηρό δέρμα. Είναι για όλο το σώμα. Το πήρα με μία 90 λεπτά προσφορά στο Χόντο. Αυτό ανακουφίζει άμεσα και παρέχει ενεργική φροντίδα σε πολύ ξηρό δέρμα, το αφήνοντας το 24 ώρες ενυδατωμένο. Επειδή όλες κάνουμε αποτρίχωση και αυτό, πιστεύω ότι το δέρμα μας λίγο ξηραίνεται. Είτε με ξηραφάκι, είτε με κερί, ανάλογα πώς κάνουμε αποτρίχωση. Εγώ επειδή όταν κάνω αποτρίχωση τα πόδια μου είναι λίγο ξηρά, βάζω αυτή την κρέμα και πραγματικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη κορίτσια. Μου αρέσει απίστευτα το πώς μαλακώνει το δέρμα και γενικά. Θα τη ξαναπάρω σίγουρα. Είναι υπέροχη πραγματικά, κορίτσια. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το σώμα. Λοιπόν, Garnier Body. Body Tonic. Αυτή δεν είναι το δικό γαλάστομα σύσφυξης. Σύσφυξη, εντάξει. Συσφίξει την εικονόνια ακόμα και τη χαλαρή επιδερμίδα. Ουσιαστικά είναι σαν πρόσληψη, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου. Έχει φυτοκαφέιν και με θαλάσσια φύκια. Είναι πάρα πολύ καλή. Βασικά νιώθεις το δέρμα σου μια σφυγγυλότητα. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη και από αυτή. Εγώ κυρίως τη βάζω στη κυλίτσα μου και στα πόδια μου. Πολύ καλή είναι. Επίσης χρησιμοποίησα ένα φυτικό σαπουνάκι, τα φυτικά προϊόντα, από μια κοπέλα στο Facebook που φτιάχνει φυτικά προϊόντα και πραγματικά κάνει εξαιρετική δουλειά. Θα βάλω το link της από κάτω να δείτε. Έχει πάρα πολύ καλές τιμές αυτά τα πράγματα. Δηλαδή σαπουνάκια για το πρόσωπο, τα πάντα, τα έχει πάρα πολύ καλές τιμές. Είναι πάρα πολύ καλά, είναι εξαιρετικό. Δηλαδή, είτε πάρετε αυτό είτε πάρετε το σαπουνάκι το φυτικό, πιστεύω ότι το σαπουνάκι φυτικό θα είναι λίγο το καλύτερο επειδή της Garnier
εντάξει, είναι κρέμα, είναι πιο φτιαγμένο διαφορετικά, ρε παιδί μου, πώς θες να το πω. Λοιπόν, ένα άλλο που το τελείωσα το είναι το Johnson Baby Oil, το οποίο έχει λίγο ακόμα μέσα αυτό, οπότε δεν το πετάω. Λοιπόν, αυτό που το χρησιμοποιώ. Όταν κάνω αποτρίχωση εδώ, όταν βγάζω τα φρύδια μου, στα πετάκια γύρω-γύρω για να μαλακώνουν, γιατί τα νύχια μου, α, κοιτάξτε κιόλα, γιατί τα νύχια μου, εντάξει, τα πετάκια και αυτά τα κόβουμε κτλ. Θέλω να βάζω να είναι μαλακά, γιατί είναι και η δουλειά μου, οπότε με βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Με βοηθάει γενικά. Το βάζω και καμιά φορά στους αγκώνες μου που είναι σκληροί. Πολύ καλό. Θα το ξαναπάρω σίγουρα. Φυσικά το έχω πάρει πολλές φορές, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, και τώρα ψώνισα από το IKEA Farm στο ίντερνετ, το οποίο είναι ένα ηλεκτρονικό φαρμακείο ουσιαστικά και έχει πάρα πολλά προϊόντα μέσα. Πραγματικά μπήκα τρελάθηκα και με τις τιμές της. Δηλαδή είναι εξαιρετικό. Και πήρα αυτά τα δύο. Τη La Roche-Posay, τα Effaclar. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ. Καταρχήν τα πήρα με 30% έκπτωση. Μόνο αυτό σας λέω. Οπότε μπείτε κόντσα και ψωνίστε άνετα. Αυτό εδώ, πίσω Effaclar. Λοιπόν, αυτό είναι. Δεν ξέρω βέβαια αν φαίνονται τα ελληνικά. Δεν θα φαίνονται. Λοιπόν, θα σας πω τι είναι. Είναι αφρόδες gel που καθαρίζει και εξυγιαίνει τη λιπαρή επιδερμίδα. Χωρίς σαπούνι, υδάτωρο pH 5,5, ανοχή δοκιμασμένη σε επιδερμίδα με ατέλειες. Ένδειξη για να χρησιμοποιήσετε αυτό εδώ το gel είναι λιπαρή επιδερμίδα με ατέλειες. Καθαρίζει απαλά τη λιπαρή επιδερμίδα με ατέλειες και ερεθισμούς που απομακρύνουν το πλεονάζον σμίγμα. Το σμίγμα είναι αυτά τα μαυράκια που έχουμε καμιά φορά. Εγώ έχω στη μητούλα μου. Εντάξει, δεν φαίνεται ιδιαίτερα. Απλά εγώ είμαι. Μη μου άπτυξε αυτά και δεν μπορώ να τα αφήνω έτσι. Το μαλλί μου έχει πάθει σήμερα το μεταξύ τώρα και πετάει. Τέλος πάντων. Μην του δίνετε σημασία. Ναι. Ε, αυτό το πήρα από εκεί. Είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Είναι ζελές. Το βάζω πρωί βράδυ. Το χρησιμοποιείς και σαν ντεμακιγιάζ αν θέλεις να το βγάλεις. Πάρα πολύ ευχαριστημένη κορίτσια. Κοιτάξτε το. Και αγοράστε το, πραγματικά είναι εξαιρετικό. Και πήρα και αυτό εδώ. Εφακραντού. Αυτή είναι πάλι. Αυτό το βάζω πρώτα. Το ξεπλένω. Και αυτό το βάζω μετά. Είναι σαν ενεργητική κρέμα. Βέβαια αυτό μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και για μετά το make-up. Μετά το make-up, ναι. Πριν το make-up. Πριν βάλεις δηλαδή foundation, βάζεις αυτό εδώ από κάτω. Εγώ το δοκίμασα κορίτσια 2-3 φορές και το δοκιμάζω συνέχεια, γιατί νιώθεις ότι το πρόσωπό σου δεν μπαίνει το make-up μέσα, δηλαδή δεν το σφίγγει. Βάζεις αυτό, το αφήνεις ενυδατωμένο, βάζεις πάνω το make-up και είναι πάρα πολύ καλό. Πραγματικά είναι εξαιρετικό. Θα το ξαναπάρω σίγουρα και αυτό με 30% έκπτωση. Ό,τι θέλετε από όλα αυτά τα προϊόντα με ρωτάτε από κάτω, μου τα στέλνετε. Ό,τι ρωτήσει θέλετε, αν βρείτε κάποιο από αυτά που σας έδειξα σε προσφορά να μου πείτε, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ, θέλω και εγώ να τα αγοράσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλες. Επιτέλους ξαναγύρισα με το βίντεο μου. Θα κάνω και άλλα. Ίσως να κάνω και βίντεο συνεργασία με κάποια κοπέλα. Δεν θα σας το πω καλύτερο ακόμα, θα δείξει αν όλα πάνε καλά. Λοιπόν, αυτό το βίντεο μου για σήμερα. Χάρηκα τόσο πολύ. Ελπίζω να με παρακολουθήσετε. Τόνια, σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Πραγματικά είσαι υπέροχη. Φιλάκια, θα τα πούμε.